Προφανώς θα κάνουμε στάση στο θέμα για να εμβαθύνουμε στις ικανότητες, τις στρατιωτικές ικανότητες του Ιράν, αλλά και για να αποτυπώσουμε σε χάρτες την αμερικανική παρουσία στην περιοχή. Μαζί μου στο στούντιο είναι ο πολιτικός αναλυτής Γιάννος Χαραλαμπίδης, ο οποίος υπογράφει και το ρεπορτάζ στη Σημερινή της Κυριακής. Γιάννο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, το Ιράν και η Χεσμπολάχ και το Χαμάς, και η Χαμάς έχει κάποιες συγκεκριμένες δυνατότητες. Το Ιράν όμως έχει συμβατικό στρατό που ικανό να κάνει με αεροπορία, με πυροβολικό, που μπορεί να κάνει περισσότερη ζημιά. Το θέμα είναι τι βλέψεις έχει, έχοντας υπόψη ότι είναι και οι Αμερικανοί πίσω από το Ισραήλ. Ας τα πάρουμε από την αρχή για να γίνει αντιληπτό αυτό το πολεμικό παιχνίδι το οποίο αγγίζει και μας εκ των πραγμάτων λόγω της γεωγραφίας μας αλλά και των βρετανικών κυρίως εγκαταστάσεων επί του εδάφους της Κυπριακής Δημοκρατίας μέσα στο Βάσιο. Άρα, στο χάρτη αυτό τι βλέπουμε. Σημείο πρώτο. Από πού μπορούν να χτυπήσουν οι Ιρανοί το Ισραήλ. Μπορούν να το χτυπήσουν από το ίδιο το Ιράν, μπορούν να χτυπήσουν από το Λίβανο ή από τη Συρία, συνεπώς ή μέσω των Χούθι. Άρα, είναι αντιληπτό ότι μπορεί να γίνει ένας συνδυασμός χτυπημάτων ή χτυπήματα που να διαδέχονται το ένα το άλλο, αναλόγω της στρατηγικής και των μέσων των οποίων θα χρησιμοποιήσουν. Ποια είναι τα μέσα, δηλαδή τα οπλικά συστήματα τα οποία διαθέτει το Ιράν για να χτυπήσει το Ισραήλ. Εάν δούμε τον μεγάλο κύκλο εδώ, διαπιστώνουμε ότι διαθέτουν τα UAV, δηλαδή μη επανδρομένα, με ακτίνα δράσης τα 2.000 χιλιόμετρα. Άρα έχουν μεγάλο στρατηγικό βάθος για να χτυπήσουν. Ταυτοχρόνως έχουν τους πυράβλους 1.400 χιλιόμετρων, τους Φατάρ, έχουν πυράβλους 1.700 χιλιόμετρων, τους ΕΜΑΤ, και έχουν και πυράβλους 2.000 χιλιόμετρων. Άρα σημαίνει ότι όχι μόνο βρισκόμαστε μέσα στο βεληνικές των Ιρανικών πυράβλων ή των drones, εμείς, αλλά και η ίδια η Ελλάδα και πού. Η βάση της Σούδας, που θεωρείται μια από τις πιο σημαντικές βάσεις των Αμερικανών, που ενισχύει ακριβώς την περιοχή. Αυτά εν ολίγης. Και αυτό είναι και στο σενάριο που κάνουν ένα συντονισμένο χτύπημα όλοι μαζί που μπορεί να προκαλέσει κορεσμό στην αεράμινα του... Πώς μπορεί να είναι αυτή η επίθεση. Αυτή η επίθεση μπορεί να γίνει με πυράβλους και ντρόουν. Υπάρχουν δύο ειδών πυράβλοι. Είναι οι βαλιστικοί πυράβλοι, οι οποίοι περνούν από την στρατόσφαιρα στο διάστημα και επανέρχονται. Αυτό είναι το πρώτο. Είναι οι κρούς με τα drones, οι οποίοι κινούνται στο ανάγλυφο του εδάφους. Και είναι πολύ πιο δύσκολος ο εντοπισμός τους από τα ραντάρ. Πάμε να δούμε τώρα, εάν απειλούμαστε και πώς, όχι μόνο από το Ιράν, και γιατί βεβαίως, αλλά και από τη Χεσπολάχ, η οποία είναι ένας παράνομος μεν, αλλά πολύ αξιόπιστος, καλά εκπαιδευμένος στρατός. Με επίκεντρο το Λίβανο βλέπουμε ότι η Χεσπολάχ διαθέτει μη επανδρομένα αεροσκάφη, δηλαδή drones και άλλα, με ακτίνα 500 χιλιόμετρα, διαθέτει πυράβλους 300 και 200 χιλιόμετρων. Συνεπώς βρισκόμαστε μέσα στο βεληνικές τους. Το ερώτημα είναι το εξής. Θα το κάνουν? Γιατί είμαστε εν δυνάμει στόχος? Πρώτον, διότι στο Τρόδος υπάρχουν τόσο τα ραντάρ των Βρετανών, όσο και της Εθνικής Φρουράς, που είναι ιδιαίτερα σημαντικά και μπορούν να έχουν εικόνα μέχρι το Ιράν και αλλού. Βεβαίως, κάποιος θα πει ότι εάν θέλουν οι Αμερικανοί να έχουν εικόνα, μπορούν να έχουν με το στόλο τον οποίο διαθέτουν, τον 5ο στόλο, στο Χορμούζ, στα στενά του Χορμούζ ή και κάπου αλλού. Βεβαίως, η παρουσία των Βρετανών με τις βάσεις τους εδώ είναι και αυτός και ο λόγος που υπάρχει και αυτή η ομπρέλα η οποία καλύπτει και την Κύπρο. Θα πάμε και εκεί. Άρα, το δεύτερος ενδυνάμει στόχος είναι οι βρετανικές βάσεις ακροτηρίου, από τις οποίες μπορούν να διενεργηθούν στρατιωτικές επιχειρήσεις με αεροσκάφη, αλλά και U2, τα θρυλικά U2 από τη δεκαετία του 60, δηλαδή κατασκοπευτικά αεροπλάνα που είναι ακόμη σε επιχειρησιακή δράση, και είναι για τη συλλογή πληροφοριών με φοβερές φωτογραφίες ευκρίνειας από μεγάλα ύψη, αλλά και οι βάσεις που βρίσκονται στον Άγιο Νικολάου
Διότι εκεί βρίσκεται το έχελον, το οποίο είναι συνδεδεμένο με Κίνα, Ασία, με ολόκληρο τον κόσμο. Άρα υπάρχουν ενδυνάμει στόχοι λόγω ακριβώς της στρατιωτικής βρετανικής παρουσίας στην Κύπρο, που είναι συνδεδεμένη μαζί με όλες αυτές τις επιχειρήσεις οι οποίες γίνονται στην περιοχή. Τώρα το ερώτημα είναι το εξής τώρα. Η Κύπρος είναι εξασφαλισμένη ή όχι? Εάν εξαρτάται μόνο εξ ημών, δηλαδή από πλευράς της εθνικής φρουράς, θα είχαμε πρόβλημα. Γιατί θα είχαμε πρόβλημα? Διότι τα συστήματα μας είναι πεπαλαιωμένα, δεν είναι απόρριτα μυστικά. Υπάρχουν προβλήματα λόγω της ρωσικής προέλευσης τους, τόσο ως προς τον εξυγχρονισμό όσο και ως προς τις συντηρήσεις. Γράφαμε από τον Οκτώβριο του 2021 εδώ για το ότι προσπαθούμε να πάρουμε μια παραλλαγή του Iron Dome, κάτι που δεν έγινε. Τώρα το Ισραήλ είναι σε πόλεμο, άρα επί της ουσίας έχουμε μείνει ρέστη. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα εκ των πραγμάτων τι συμβαίνει. Εκ των πραγμάτων υπάρχει η λαϊκή ρίση για χάρη της βασιλισσάς ποτίζεται η γλάστρα. Το λοιπόν αμυντικά. Μας ποτίζεται τώρα η γλάστρα. Η γλάστρα βέβαια, γιατί? Διότι ούτε οι Αμερικανοί ούτε οι Βρετανοί είναι δυνατόν να δεχτούν χτυπήματα σε σημαντική στρατηγική σημασίας εγκαταστάσεις όπως είναι αυτές των βάσεων στην Κύπρο. Αντιλαμβάνεστε, θα κρίνεται η αξιοπιστία τους. Άρα έχουμε τους Αμερικανούς να δημιουργούν μια σπίδα στην περιοχή για να προστατεύσουν και αυτούς και τις βάσεις. Στην περιοχή μας, το WASP, το αμφίβιων επιχειρήσεων, στρατιωτικών επιχειρήσεων, μικρό αεροπλανοφόρο, διαθέτει εκτός από ελικόπτερα τις δυνάμεις επέμβασης, αλλά και αεροσκάφη καθέτου απογειώσεως. Συνοδεύεται τουλάχιστον από 16 άλλα σκάφη δικά του, συν την υποστήριξη που μπορεί να δεχθεί από τη Σούδα, συν τη UNIFIL που βρίσκεται στην περιοχή, συν άλλα γαλλικά, γερμανικά και βρετανικά πλοία, που δημιουργούν μια ομπρέλα προστασίας γύρω από το ίδιο, γύρω από τις στρατιωτικές και στρατηγικές εγκαταστάσεις των βάσεων. Άρα είμαστε καλυμμένοι για τα τώρα, αλλά να μερεμνήσουμε για το μέλλον. Ναι, δημιουργείται μια ομπρέλα. Θα πάμε και στο μέλλον. Άρα έχουμε τους Αμερικανούς, οι οποίοι βρίσκονται στην περιοχή μας με διπλό στόχο. Πρώτον, την αποτροπή χτυπημάτων και δεύτερον, εάν χρειαστεί, να χτυπήσουν στο Λίβανο ή σε άλλους στρατιωτικούς στόχους στη Συρία ή και αλλού. Αυτό είναι η πρώτη περιοχή που έχουν συγκεντρωθεί αμερικανικά και άλλα συμμαχικά στρατεύματα. Η δεύτερη περιοχή είναι η περιοχή εδώ στην Ερυθρά Θάλασσα, κοντά στην Ιεμένη. Πρώτον, για να κρατήσουν την Ερυθρά Θάλασσα όσο είναι δυνατό ελεύθερη και κατ' επέκταση, εάν οι Ιεμένοι, οι Χούθοι δηλαδή, επιχειρήσουν σε βάρος του Ισραήλ να ανταποδώσουν τα χτυπήματα. Και προσοχή, εδώ είναι η μεγάλη συγκέντρωση των αμερικανικών ναυτικών δυνάμεων. Δηλαδή, στον Περσικό κόλπο και στα στενά του Χορμούζ. Αν κάποιος δεν έβλεπε το χάρτη, θα νόμιζε με τις περιγραφές των προηγούμενων ημερών ότι η συγκέντρωση δυνάμεων είναι πάνω στη εδώ είναι η συγκέντρωση δυνάμεων και εδώ είναι το μήνυμα το διπλωματικό που ακριβώς ενδεχομένως να βάζει τους Ιρανούς σε δεύτερες και τρίτες σκέψεις. Γιατί? Διότι όλος αυτός ο στόλος εδώ αφενός θέλει να προστατεύσει την ελεύθερη δίωδο από τα στενά του Χορμούζ για οικονομικούς και άλλους λόγους, όπως και εδώ στην περίπτωση της Ερυθράς Θάλασσας, αλλά ταυτοχρόνως εξουδετερώνει οποιαδήποτε έξοδο των οποιονδήποτε ναυτικών δυνάμεων διαθέτει το Ιράν. Ταυτοχρόνως, ποιο είναι το μήνυμα? Ότι βρισκόμαστε έξω από το σπίτι σας. Και ότι αν κλιμακωθεί η κρίση, τότε δεν θα χτυπήσουν από τη Μεσόγειο ή από την Ερυθρά Θάλασσα οι Αμερικανοί ως τιμωρητικά αντίμετρα εάν χτυπηθεί το Ισραήλ, αλλά έξω από το σπίτι του Ιράν. Και εδώ, όπως βλέπετε, είναι οι στόχοι των Ιρανικών πυρηνικών εγκαταστάσεων. Άρα με αυτό το σκηνικό γίνεται αντιληπτό πρώτον η εκμετάλλευση της θάλασσας. Οι Αμερικανοί είναι ναυτική δύναμη με φοβερή ισχύ πυρός, την οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν ανά πάσα στιγμή. Τώρα, πρόσθετα το Ισραήλ έχει τρεις ζώνες άμυνας. Η μία ζώνη άμυνας είναι η αντιβαλιστική του πυραυλή, Arrow 1, 2, 3, που μπορούν να χτυπήσουν και να αποτρέψουν να αναχαιτήσουν οποιοδήποτε από αυτά τα συστήματα των Ιρανών.
Η δεύτερη ζώνη είναι η ασπίδα του Δαβίδ, που μεταξύ άλλων περιλαμβάνει και τους Patriot. Και η τρίτη ζώνη είναι ακριβώς ο Σιδηρούν Θόλος, που έχει ακτίνα 70 χιλιόμετρα, δηλαδή καλύπτει στην πραγματικότητα το κράτος του Ισραήλ. Τώρα, από όλο αυτό το σκηνικό γίνεται αντιληπτό ότι εάν οι Ιρανοί χτυπήσουν, θα χτυπήσουν με κρούς, ενδεχομένως θα προσπαθήσουν να διενεργήσουν το λεγόμενο κορεσμό, δηλαδή με drones, να τα στείλουν σε τόση μάζα, σε τόσο όγκο, έτσι ώστε να μην μπορεί το σύστημα αεράμινας του Ισραήλ να καλύψει κατά απόλυτον τρόπο εσωτερικά, που θα χρειαστεί ακριβώς η συνδρομή των συμμαχικών δυνάμεων. Διπλωματικά τώρα, το παιχνίδι παίζεται μεταξύ Ισραήλ και Αιγύπτου. Η λεγόμενη δρόμος της Φιλαδέλφειας είναι μέχρι το 2005 ο έλεγχος ανήκε στο Ισραήλ, από το 2005 ανήκε σε 750 σύνοριοφύλακες της Αιγύπτου, είναι στη Νότια Γάζα και οι Ισραηλινοί αυτή τη στιγμή έχουν ανακαλύψει ένα τούνελ, όπως οι πληροφορίες λένε, με 3 μέτρα που μπορούν να περνούν οχήματα, και εδώ εγείρουν πλέον οι Ισραηλινοί ζήτημα εξουδετερώσης του τούνελ πρώτον, και δεύτερον να επανέλθει ο έλεγχος κατά κάποιον τρόπο και υπό τη δική τους δικαιοδοσία. Μάλιστα. Και το άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ακριβώς η απελευθέρωση των ομήρων. Από την άλλη πλευρά, το Ιράν τι παίζει? Την αξιοπιστία του. Ότι δηλαδή αν δεν προχωρήσει σε τιμωρητικά μέτρα, τότε όλοι οι σύμμαχοί του θα το θεωρούν αναξιόπιστο και αδύναμο να αντιμετωπίσει το Ισραήλ. Ποιος όμως επωφελείται από όλα αυτά? Επωφελούνται οι Τούρκοι, οι οποίοι είναι υπέρ της κατατριβής τόσο του Ισραήλ όσο και του Ιράν. Του Ισραήλ διότι τον θεωρούν ως τον αντίπαλό του στην περιοχή, στα ισοζύγια δυνάμεων. Το Ιράν διότι εμφανίζεται ως ηγέτιδα χώρα, οπότε αν κατατριβεί από το Ισραήλ, το ρόλο αυτό μπορεί να αναλάβει καλύτερα η Τουρκία, η οποία μιλά στις απλές μάζες. Αυτό είναι το παιχνίδι. Ελπίζουμε στη διπλωματική αποτροπή να κερδίσει η αποτροπή ακριβώς των χτυπημάτων. Τώρα ως προς την Κύπρο και κλείνουμε, αντιλαμβάνουμε ότι ο χρόνος είναι πολύτιμος, ότι αυτό θα πρέπει να γίνει μάθημα. Όλοι αυτοί που σήμερα καυγαδίζουν για μικροπολιτική είναι υπεύθυνοι διότι δεν έχουμε τόσα χρόνια αυτοδύναμο σύστημα αεράμενας, διότι τα χρήματα του φορολογούμενου πολίτη δεν πήγαιναν ακριβώς για τα εξοπλιστικά προγράμματα, για άλλους σκοπούς. Μάλιστα. Ας ελπίσουμε ότι η κατάσταση αυτή τη στιγμή που για να μην εξαρτώμαστε από τον οποιοδήποτε άλλο κατά βαθμό που ξεπερνά το 70% ή το 80%. Μάλιστα. Ελπίζουμε να πριτανεύσει ο ορθολογισμός, διότι έτσι είναι οι διεθνείς σχέσεις. Μάλιστα. Και ας ελπίσουμε ότι είναι αρκετά, μας αποτύπωσες και σε χάρτη ακριβώς ποια είναι η κατάσταση και με τις δυνάμεις των Αμερικανών. Και προφανώς είναι αρκετά πιστική προς το Ιράν, άμα θέλουν οι Αμερικανοί, με τα κανόνια που έχουν στήσει εκεί πέρα. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι μέρος της διπλωματικής διαπραγμάτευσης. Κάτι άλλο, πάμε στο Κυπριακό. Χωρίς ισχύ γυμνός δεν μπορείς να διεκδικήσεις. Και κλείνουμε με αυτό. Γιάννο Χαλαμπίδη, σε ευχαριστούμε πολύ.